Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε ένα-ένα τα μέρη του λουλουδιού. Πρώτα, από το λουλούδι μας θα αφαιρέσουμε αυτό, το πράσινο μέρος. Είναι και η πρώτη λεξούλα στο φυλάδιό μας. Μπορείτε να τη βρείτε. Μη σπάτε το κεφάλι σας. Η λουλουδοκάρτα είναι εδώ για να μας βοηθήσει. Για συμβουλευτείτε τι. Σέπαλα. Πάμε λοιπόν για το επόμενο μέρος του λουλουδιού. Νομίζω ότι αυτό όλοι το ξέρετε και δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Ίσως δεν χρειαστεί ούτε τη λουλουδοκάρτα σας να δείτε. Είναι τα πέταλα. Πολύ σωστά. Κολλήστε τα και αυτά δίπλα από τη λέξη. Συνεχίζουμε. Πάμε στην επόμενη λεξούλα μας, στην 3. Αυτή ξεκινάει από σίγμα και τελειώνει σε σίγμα. Ποια να είναι άραγε από τη λουλουδοκάρτα? Έτσι. Είναι ο στίμωνας. Και αν τον παρατηρήσεις, Έχει πολλούς. και έχει 2 μέρη. Τον νήμα και τον ανθήρα. Πάνω στον ανθήρα έχει και κάτι ακόμα. Λερώνει. Τι είναι αυτό το κίτρινο που έχει απάνω? Με προσοχή, αφαιρέστε τα με τα δαχτυλάκια σας. Σιγά, σιγά, σιγά. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια. Και κολλήστε τα και πάλι εδώ. Το τελευταίο κομμάτι είναι και το πιο εύκολο. Δεν έμεινε και τίποτα άλλο. Είναι ο Ήπερος. που έχει 3 μέρη. Το στίγμα Το στήλο και την οθήκη. Να το κολλήσουμε. Λοιπόν, τώρα που μάθαμε τα μέρη του λουλουδιού, να δοκιμάσουμε να λύσουμε και κάποια ενίγματα. Είστε καλοί στα ανοίγματα? Ας αρχίσουμε με το πρώτο. Είμαστε λίγο μικρούλια, όμορφα και πρασινούλια. Θα μας βρεις εκεί κοντά με τα πέταλα αγκαλιά. Είμαστε τα σίγμα το πρώτο γράμμα. Πολύ σωστά. Τα σέπαλα. Να πάμε στο επόμενο. Χρώματα έχουμε λαμπρά και έρχονται έντομα πολλά για να φάνε και να πιούνε και πολλοί να το χαρούνε. Είμαστε τα... Από πι ξεκινά. Έτσι ακριβώς. Τα πέταλα. Τώρα πάμε στα πιο δύσκολα. Κοριτσάκι είμαι εγώ, με τη γύρι θα λουστώ και θα γίνω νόστιμος και ζουμερός καρπός. Είμαι το θηλυκό μέρος του άνθους. Είμαι ο... από ύψιλον αρχίζει. Και έχει την... από ωμέγα αρχίζει. Τι είναι τώρα αυτό που είναι το κοριτσάκι? Είναι ο ύπερος. Ο ύπερος. Και είναι κοριτσάκι γιατί? Γιατί έχει την οθήκη. Να τη δούμε λίγο. Για να τη λένε οθήκη, κάτι θα φυλάζει μέσα. Σύνθετη λέξη. Ο Και θήκη. Τι είναι το ο? Δεν ξέρεις τι είναι το ο. Δεν έχεις ακούσει που λένε σιγά τα οα. Αυγό λοιπόν. Πολύ Δηλαδή σωστά. σήμερα θα τη λέγαμε αυγοθήκη. Μα νομίζω πως ναι. Να δούμε τα αυγά μέσα. Εκεί μέσα πόσο αυγά μπορεί να χωράνε? Πολλά. Εντυπωσιακό. Για να τα δούμε και με το φακό. Είναι πάρα πολλά. Τα αυγά του λουλουδιού. Γι' αυτό είναι το θηλυκό μέρος του άνθους. Ναι, αφού κάνει αυγά και τα φυλάει εκεί στην οθήκη. Δείτε
πόσα έχει. Πάμε και για το τελευταίο μας ένιγμα. Ένα είναι. Είμαι αγόρι και μπορώ γύρι-γύρω να σκορπώ. Είμαι το αρσενικό μέρος του άνθους. Είμαι ο... Και έχω πάνω μου τι... Η χαλαρωθήνα, λοιπόν. Στίμωνας, λοιπόν. Και έχω πάνω μου τη γύρι.